επιστροφή στο στούντιο, κυρίες και κύριοι, επί του πιεστηρίου. Το μεγάλο θέμα είναι πάντα οι γερμανικές εκλογές. Το τι θα γίνει στη Γερμανία με το σχηματισμό κυβέρνησης και τι θα επηρεάσει αυτό, πώς θα επηρεάσει τις εξελίξεις και στην Ευρώπη αλλά και στη χώρα μας. Κύριε Πρέσβη, έχετε θητεύσει νομίζω 3 χρόνια ως πρέσβη στη Γερμανία. Έχετε επομένως περισσότερη γεύση από εμάς. Πόσο κρίνεται σε αυτό το αποτέλεσμα το χθεσινό? Κοιτάξτε, είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο πολύ το απεύκοντο, αλλά να που ήρθε. Είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν σώκαρε τόσο πολύ κατά την άποψή μου για το γεγονός ότι μπήκανε αυτά τα κόμματα στη Βουλή, όσο για τα ποσοστά τα οποία πήρανε. Διότι ακόμα και το ξενοφοβικό κόμμα, το AfD, το εναλλακτικό για τη Γερμανία, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι στις προηγούμενες εκλογές είχε πάρει 4,7%. Δηλαδή, ελάχιστα κάτω από το 5%. Για 0,3% δεν είχε μπει. Αυτό που όμως σοκάρισε τώρα και ήταν η μεγάλη έκπληξη είναι ότι έφτασε στο μεγάλο ποσοστό του 12,6%. Λοιπόν, το ίδιο συνέβη και με το άλλο κόμμα, το οποίο, τους φιλελεύθερους, το FDP, το οποίο στις προηγούμενες εκλογές είχε μείνει εκτός Βουλής 4,8%. Παρά το γεγονός ότι μετήχε της κυβερνήσεως πριν και βρέθηκε ξαφνικά με 10,7%. Όλα αυτά κάτι σημαίνουν. Σημαίνουν ότι κάτι άλλαξε. Και είτε ψήφος διαμαρτυρίας, είτε κάποια διαφορετική τάση. Και αυτό ακριβώς τώρα είναι το ζητούμενο. Πρώτα απ' όλα να αναλυθούν, να βρεθεί ανάλυση γιατί έγιναν γιατί σημειώθηκαν αυτές οι εξελίξεις. Γιατί τόσο μεγάλα ποσοστά και το κυριότερο απ' όλα, η μεγάλη πρόκληση, πώς θα σχηματιστεί κυβέρνηση και με ποιους στη Γερμανία. Το θέμα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι στη Γερμανία υπάρχει μια κουλτούρα συνασπισμών. Δηλαδή προσπαθούν με κάθε τρόπο να βρουν, να κάνουν κυβερνήσεις συνασπισμού. Και αυτό το υπαγορεύουν συνήθως ή και αποκλειστικά τα νούμερα, τα ποσοστά τα οποία έχουν πάρει τα διάφορα κόμματα. Εδώ βρισκόμαστε τώρα και βρισκόμαστε σε ένα κομβικό σημείο το οποίο αλλάζει, γιατί έχουμε μια αλλαγή σκηνικού όπου τα δύο μεγάλα κόμματα, οι Χριστιανοδημοκράτες με τους Χριστιανοκοινωνιστές αφενός και οι Σοσιαλδημοκράτες, το S5 από την άλλη, είδαν ξαφνικά τα ποσοστά τους να μειώνονται σε πολύ μεγάλο βαθμό. Και επομένως εξαρτώνται όχι από μία συνεργασία με ένα κόμμα, αλλά χρειάζονται το λιγότερο δύο κόμματα για να... Αυτή η απώλεια όμως της Μέρκελ, πώς τη διολόγια εξηγείται? Είναι 8,5 μονάδες πρέπει. Κοιτάξτε, είναι πάρα πολλοί οι λόγοι. Είναι πολύ δύσκολο να τους αναλύσει κανείς σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Είναι πάει για τέταρτη θητεία. Ναι. Μήπως κούραση έπρεπε να αποχωρήσει. Είναι συνδυασμός πολλών παραγόντων. Είναι μια κόπωση. Πάντα υπάρχει με ένα κυβερνών κόμμα. Δεύτερον είναι μια ανησυχία του κόσμου για την ασφαλεία του. Αυτό έπαιξε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στη Γερμανία. Ανησυχία για την ασφάλεια από την κατάσταση που έχουν δει με το προσφυγικό. Τρίτον, μια ανησυχία για τη σταθερότητα της οικονομίας τους. Όλοι αυτοί οι παράγοντες παίξανε σημαντικό ρόλο στα ποσοστά τα οποία πήρανε τα διάφορα κόμματα. Αυτό το οποίο είναι το πολύ σημαντικό είναι ότι οι χριστιανοδημοκράτες και οι χριστιανοκοινωνιστές δεν μπορούν να βασιστούν πια για να κάνουν συνασπισμό με μόνο τους φιλελεύθερους. Θα μπορούσαν θεωρητικά να κάνουν πάλι μεγάλο συνασπισμό με τους σοσιαλδημοκράτες. Αλλά οι σοσιαλδημοκράτες, βλέποντας το ποσοστό τους να μειώνεται τόσο δραματικά, να πέφτουν δηλαδή στο χαμηλότερο ποσοστό που είχαν ποτέ πιάσει, το πιο χαμηλό προηγουμένως ήταν το 23%. Τώρα βρέθηκαν να είναι στο 20,5%. Αυτό τους έκανε να συνειδητοποιήσουν ότι δεν τους συμφέρει να συνεχίσουν να συγκυβερνούν με την ξέρετε κύριε Πρέσβη, συγγνώμη που σας διακόπτω,
Χθες το άκουσα, δηλαδή στην τηλεόραση, ότι όταν οι σοσιαλιστές έπιασαν ένα τέτοιο ποσοστό, ήταν η στιγμή που ανέβηκε ο Χίτλερ. Αυτό είναι. Σύμπτωση. Το ίδιο σόι δεν ανέβηκε. Αλλά είναι αξιοσημείωτο. Δεν ήταν τόσο. Μιλάμε για τις εκλογές του Μάρτιο του 1933. Μπράβο. Εκεί οι σοσιαλδημοκράτες σημείωσαν το ιστορικά χαμηλότερο τους ποσοστό στη Δημοκρατία της Βαϊμάρης και στην Ομοσπονδιακή Γερμανία που ακολούθησε. Είναι το 18%. Αλλά τότε το S5 ήταν ένα κόμμα με ανώτατο όριο το 25%, δηλαδή σε όλες τις εκλογές της. Α, μην κάνουμε τώρα ανάλυση. Δεν είπα ότι το ένα θα φέρει ναι, το άλλο. Δεν είναι ακριβώς το ίδιο, εν πάση περιπτώσει. Είπα ότι ιστορικά χαμηλό ήταν το 1933, όντως, με τα πολεμικά. Ναι, εγώ βέβαια αναφέρομαι στην κατάσταση μεταπολεμική και πάντως τη μεταενωσιακή. Δηλαδή μετά το 1991, από τότε που ενώθηκαν οι δύο Γερμανίες. Αυτό το οποίο είχε ήδη αρχίσει να διαφαίνεται, και πρέπει να είμαστε ειλικρινείς γι' αυτό, ήδη οι σοσιαλιστές, οι σοσιαλδημοκράτες είχαν αρχίσει να προβληματίζονται κατά τη διάρκεια της τελευταίας θητείας τους, συμμετοχή στην κυβέρνηση, κατά πόσον η συμμετοχή τους σε ένα μεγάλο συνασπισμό τους αποφέρει ωφέλη ή, όπως και πράγματι φαίνεται να συμβαίνει, δεν εισέπραταν παρά κυρίως φθορά από τις κυβερνητικές επιλογές. Δεν μπορούσαν δηλαδή, και είναι μια μεγάλη κουβέντα αυτή, δεν μπορούσαν να κεφαλοποιήσουν τα θετικά στοιχεία της πολιτικής και παρά μόνο εισέπραταν, τουλάχιστον έτσι το έκριναν πολλοί από αυτούς, φθορά. Το αποτέλεσμα ήταν ότι πιάνοντας ένα ποσοστό 20%, το οποίο τους σοκάρισε, δεν το περίμεναν, 20%, δεν είχαν άλλη επιλογή από το να πούνε ότι καλύτερα θα είναι να βγούμε έξω. Άλλωστε πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι και πολλά στελέχη από τις... τους συνδικαλιστές τους από το συντεχνιακό κόσμο, το δικό τους, είχαν ήδη αρχίσει να εκφράζουν προβληματισμό αυτό ήδη πριν γίνουν οι εκλογές. Αυτό πλήρωσε και το ΠΑΣΟΚ. Και τότε αυτό πλήρωσε. Συνεργάστηκε με τη Νέα Δημοκρατία και κατέβηκε στο 5%. Αλλά και οι φιλελεύθεροι Γερμανοί πριν το 2013 που συνεργάστηκαν με τη Μέρκελ, ναι, το πλήρωσαν στις εκλογές μένοντας εκτός κοινοβουλίου. Γίνεται κανόνας αυτό. Αυτό να το ακούνε όσοι λένε για συνεννόηση των κομμάτων. Παναγή, το παρακολουθείς και εσύ τα θέματα και έχεις ζήσει και στη Γερμανία. Συνεννόηση είναι αρκετά χρόνια. Πώς το βλέπεις αυτό το αποτέλεσμα? Είναι ένα ιστορικό αποτέλεσμα, οπωσδήποτε. Έχει τρία χαρακτηριστικά τα οποία έχουν ιστορική σημασία. Το πρώτο είναι η πτώση της σοσιαλδημοκρατίας, το 20% δεν έχει ξαναγίνει με τα πολεμικά στη Γερμανία. Το δεύτερο είναι η πτώση της χριστιανοδημοκρατίας, το 33%, ούτε αυτό έχει γίνει με τα πολεμικά στη Γερμανία. Δηλαδή, στην ουσία, έχουμε μία διάβρωση του δικοματικού συστήματος στη Γερμανία. Το τρίτο θέμα το οποίο έχει ιστορικά χαρακτηριστικά είναι η είσοδος για πρώτη φορά από τότε που υπάρχει η Ομοσπονδιακή Γερμανία το 1949 ενός κόμματος με καθαρά ακροδεξιό λόγο και σε κάποια σημεία και ρατσιστικό λόγο στο κοινοβούλιο, ούτε αυτό υπήρχε στη μεταπολεμική γερμανική κουλτούρα. Αυτά είναι τα τρία χαρακτηριστικά που το καθιστούν ιστορικό το αποτέλεσμα. Καθιστούν επίσης πάρα πολύ δύσκολο, γιατί η καγκελάριος Μέρκελ είναι μεγάλη χαμένη των εκλογών. Είναι πάρα πολύ αποδυναμωμένη μετά από αυτές τις 8,5 μονάδες. Καθιστούν πάρα πολύ δύσκολο πρώτο στο σχηματισμό της κυβέρνησης, που θα είναι μια πάρα πολύ περίπλοκη διαδικασία και θα καθυστερήσει πάρα πολύ. Δηλαδή, αυτά που ακούμε αυτή τη στιγμή, γιατί μεταδίδουν συνεχώς οι συνάδελφοι, οι ανταποκριτές, ότι είπε αυτό ο ένας το ένα, ότι είναι η θέση για την Ελλάδα, μην τα λαμβάνετε υπόψη σας, θα έλεγα καθόλου. Η διαπραγμάτευση για το σχηματισμό κυβέρνηση θα ξεκινήσει μετά τις 15 Οκτωβρίου, γιατί υπάρχει και μια εκλογή η οποία ακολουθεί στην Κάτω Σαξονία και όλα τα κόμματα θα περιμένουν μέχρι να δουν το αποτέλεσμα εκείνης εκλογής για να ανοίξουν τα χαρτιά τους. Είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί είναι τέσσερα κόμματα στο τραπέζι του συνασπισμού, δηλαδή είναι οι Χριστιανοδημοκράτες, οι Χριστιανοκοινωνιστές της Βαυαρίας,
οι πράσινοι και οι φιλελεύθεροι και ανά δύο ή ανά τρεις αυτοί μπορεί να μην μπορούν να συνεννοηθούν μεταξύ τους. Ιστορικά θα είναι η πρώτη φορά που θα υπάρχει ένας τριτοκομματικός συνασπισμός από το 1950 περίπου, δεκαετία του 50 νομίζω ότι ήταν η τελευταία φορά που είχαμε κάτι τέτοιο στη γερμανική πολιτική σκηνή. Και αυτό που θα πρέπει να περιμένουμε από τη Γερμανία είναι να δούμε κυβέρνηση του. Εγώ το τοποθετώ, αν λάβει κανείς υπόψη του ότι οι σοσιαλδημοκράτες με τα χίλια ζόρια καταφέραν να σχηματίσουν την κυβέρνηση 27 Νοεμβρίου από τις εκλογές του Σεπτέμβριου του 2013, νομίζω ότι μπορούμε να προσανατολιστούμε ότι η επόμενη γερμανική κυβέρνηση θα τη γνωρίζουμε αρχές Φεβρουαρίου το νωρίτερο. Αρχές Φεβρουαρίου. Αρχές Φεβρουαρίου. Αυτή η απώλεια της Μέρκελ, πώς την εννοείς? Υπάρχουν πολλά πράγματα. Υπάρχει κόσμος που δεν πήγαινε καλά. Από επίπεδο ζωής. Κοιτάξτε, δεν μπορεί κανείς να το εστιάσει στο καθαρά οικονομικό επίπεδο της Γερμανίας. Γιατί και η ανεργία ήταν πάρα πολύ χαμηλή. Δηλαδή, ήταν σε ένα όριο του 5% που δεν είναι υψηλό για σύγχρονες κοινωνίες. Παναγία. Επίσης, ήταν η Μέρκελ έδινε μία ασφάλεια στον κόσμο ότι μπορεί να συνεχίσει αυτή τη γερμανική ευημερία. Νομίζω ότι υπάρχει βεβαίως τέταρτη θητεία και ο Κόλ είχε προβλήματα στην τέταρτη θητεία του να εκλεγεί, να κερδίσει. Κέρδισε με πολύ. Κάνει και τέταρτη θητεία. Έχει κάνει τέταρτη θητεία. Ο Κόλ είναι το 1994. Λέγανε ότι είναι ρεκόρ της Μέρκελ ότι κερδίζει και τέταρτες εκλογές. Ήταν και ο Αντενάουερ εκτός από τον Κόλ. Οι Γερμανοί γενικά έχουν μια παράδοση να κρατάνε τους καγκελάριους πολλά χρόνια. Ένας καγκελάριος με μια θητεία είναι πάρα πολύ σπάνιο φαινόμενο στη γερμανική πολιτική σκηνή. Ένας λόγος είναι το προσφυγικό. Σημαντικός λόγος το προσφυγικό. Το σώμα στο... Αλλά είναι κάτι περίεργο. Είναι πολλές διαμαρτυρίες μαζί, οι οποίες βρήκαν έκφραση σε αυτή τη συλλογικότητα που λέγεται AfD, το οποίο δεν είναι τυπικά ακροδεξιό κόμμα, γιατί τα ακροδεξιά κόμματα έχουν αρχηγικά χαρακτηριστικά. Έχουν έναν αρχηγό, ο οποίος λέει που πάμε. Και δεν είναι αυτό το πράγμα το AfD. Το AfD ξεκίνησε σαν κάτι εντελώς περίεργο, σαν μια διαμαρτυρία καθηγητών οικονομικών οι οποίοι θέλανε να διαμαρτυρηθούν για την διάβρωση των συνθηκών της Ευρώπης και για τη συμμετοχή στο ευρώ, το οποίο ήταν μια έκφραση γερμανικού εθνικισμού του Μάρκου αυτή, η πρώτη του παρουσία στη γερμανική πολιτική σκηνή το 2013 με την ελληνική κρίση. Και φούντωσε ξανά με το προσφυγικό και νομίζω ότι το καταλυτικό γεγονός που έδωσε αυτά τα μεγάλα ποσοστά στο AfD, το είπε ο κύριος Πρέσβης, είναι το συνέστημα της ανασφάλειας, είναι οι τρομοκρατικές επιθέσεις που έγιναν στη Γερμανία. Μάλιστα. Λοιπόν, να πάμε όμως και στο Βερολίνο, όπου έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή τον καλό συνάδελφο του Μπάμπη Αγρολάμπο. Μπάμπη, καλησπέρα από την Αθήνα. Καλησπέρα, Σπύρο. Καλησπέρα σε όλους. Τα περιμένατε εσείς αυτά τα αποτελέσματα? Εντάξει, Σπύρο, το ξέρεις και εσύ, το ξέρουν όλοι ότι άλλο το τι περιμένει κανένας και άλλο όταν το βλέπει αυτό ως αποτέλεσμα μπροστά του. Είναι σαν να λέμε ότι ένας καπνιστής περιμένει ότι κάποια στιγμή θα καρκίνει όταν τον υποστεί. Νομίζω ότι είναι πολύ διαφορετικό το συνέστημα. Όχι, δεν το περίμεναν τόσο χάδριο, γιατί είναι ένας συνδυασμός αποτελεσμάτων. Έχουμε μία εκτόξευση, μία πληγική εκτόξευση στο AfD, μπαίνει τρίτο κόμμα. Χάσαμε νομίζω. Έλα, Σοφία. Ναι. Μπάμπη, σε ακούμε τώρα. Ο Χάρη. Μπορούμε όποτε. Λοιπόν, δεν έχουμε καλή τηλεφωνική γραμμή. Θα προσπαθήσουμε να επικοινωνήσουμε ξανά. Καθηγητά. Ναι. Προφανώς οι πολιτικές αναλύσεις είναι σεβαστές και τις ακούμε μεγάλη προσοχή. Στα οικονομικά είσαι. Ναι. Εκείνο που έχω να πω είναι ότι με τρομοκράτησε λίγο η προηγούμενη παρατήρηση του κ. Γαλιατσάτου ότι θα έχουμε κυβέρνηση τον Φλεβάρι, κάτι το οποίο κάνει μια βεβαιότητα στη χώρα πολύ μεγάλη και στην Ευρώπη. Θεωρώ ότι η στροφή της Γερμανίας θα είναι περισσότερο στην σταθεροποίηση του τραπεζικού συστήματος και στη σταθεροποίηση του ευρώ, ισχυροποίηση του ευρώ.
Οι πρώτες ενδείξεις και οι πρώτες εκτιμήσεις αυτό δείχνουν. Αυτό σημαίνει ότι εάν υπάρξει μια σχετική διαταραχή, ιδιαίτερα αν πιεστεί η Ευρωζώνη να αρχίσει να κόβει το QE, την ποσοτική χαλάρωση, πιθανόν να έχουμε και συζητήσεις για πολλές ταχύτητες. Δεν ξέρω σε τι επίπεδο θα είναι πολλές ταχύτητες, αλλά οπωσδήποτε θα αρχίσουν να γίνονται συζητήσεις και σε αυτό το θέμα. Είναι δύσκολο διότι ταυτόχρονα έχουμε την ιστορία του Brexit που δημιουργεί μια ανασφάλεια στην Ευρωζώνη και οπωσδήποτε οι χρηματαγορές είναι σε μια αβεβαιότητα και σε ένα προβληματισμό. Δεν έχουν προφανώς ξεκαθαρίσει όλα αυτά τα θέματα αυτή τη στιγμή. Και υπάρχει και μια γενής αντιπαλότητα μεταξύ των χωρών της Ευρώπης ως προς το χορεύουν πάνω από το πτώμα της Αγγλίας. Δηλαδή ποιος θα πάρει τι από τις διάφορες προοπτικές που θα δημιουργηθούν με τον Brexit. Αυτό για τη χώρα μας σε συνδυασμό με αυτό που ελέγχθη προηγουμένως από τους κυρίους ότι θα υπάρξει το αποτέλεσμα ήταν καθαρά θέμα, ας πούμε, και θέμα φοβίας ως προς το μουσουλμανικό. Μας επηρεάζει εμάς βεβαίως αρκετά σε αυτό το θέμα, διότι η σχέση μας με την Τουρκία είναι σχέσεις γειτονίας. Και από την άλλη μεριά πιστεύω ότι η αβεβαιότητα που θα υπάρχει τους επόμενους μήνες, εύχομαι να μην είναι μέχρι το Φεβρουάριο, το λέω αυτό, προφανώς δεν είναι κάτι το οποίο θα το ελέγξω εγώ, αλλά η αβεβαιότητα που θα δημιουργηθεί, με δεδομένο ότι εμείς, ας πούμε, τον επόμενο μήνα, μέχρι το τέλος του επόμενου μήνα, θα πρέπει να έχουμε φτιάξει ένα προϋπολογισμό με 3,5% πλεόνασμα, δεν είναι κάτι το οποίο με ευχαριστεί. Μάλιστα. Θα πρέπει να πάμε σε σύντομο διάλειμμα και ξαναρχόμαστε αμέσως με τον Απόστολο.